Γεια σας, ονομάζομαι Μόιρα Τζίτζικα και είμαι αντιπρόεδρος στην Πανελλήνια Ομοσπονδία Ατόμων με Σκλήρυνση κατά πλάκας. Επαγγελματικά δραστηριοποιούμε στον χώρο της ψυχολογίας, είμαι ψυχολόγος, ψυχοθεραπεύτρια, κλινική σεξολόγος και ασχολούμαι ιδιαίτερα με τα άτομα με αναπηρία. Δεν ήμουν πάντα ψυχολόγος. Πριν νοσήσω από πολλαπλή σκλήρυνση, ασχολούμαι με το marketing και ήμουν product manager σε πολυεθνικές εταιρείες του φαρμακευτικού κλάδου. Αλλά δυστυχώς το κομμάτι της υγείας μου δεν μου επέτρεψε να συνεχίσω να ασκώ την επαγγελματική μου ιδιότητα, όχι γιατί δεν μπορούσα, αλλά γιατί οι άνθρωποι με τους οποίους συνεργαζόμουν θεωρούσαν ότι οι άνθρωποι με αναπηρία δυστυχώς δεν είναι ικανοί να συνεχίσουν να εργάζονται όπως ο υπόλοιπος πληθυσμός. Αυτό που με κινητοποιεί να συνεχίσω αυτό το οποίο κάνω, το οποίο θεωρείται αιρετικό δυστυχώς ακόμη στην Ελλάδα, είναι το γεγονός ότι μου αρέσει να μαθαίνω, θέλω να βοηθήσω ανθρώπους που έχουν είτε παρόμοια προβλήματα με εμένα, είτε κάποια άλλη μορφή αναπηρία, γιατί δυστυχώς κανείς δεν ασχολείται. Κανείς δεν μιλάει για αυτό το τομέα, κανείς δεν μιλάει σε αυτά τα άτομα και στο περιβάλλον τους για το πώς μπορούν να συνεχίσουν να είναι ενεργά σεξουαλικοί, για το πώς μπορούν να εκπαιδευτούν, πώς μπορούν να βρουν άλλους τρόπους να παίρνουν και να δίνουν ευχαρίστηση. Σαν άτομο με αναπηρία, σαν άτομο που νοσεί από πολλαπλή σκλήρυνση, με κινητοποιεί πάρα πολύ το να μην αισθάνομαι ότι διαφέρω από τον υπόλοιπο πληθυσμό. Αυτό ήταν και το αρχικό μου σημείο που με έκανε να ασχοληθώ με το κομμάτι της ψυχολογίας. Έχοντας υποστεί διάκριση από τον εργοδότη μου, δεν ήθελα κανείς άλλος να υποστεί αυτά που έχω περάσει εγώ, γι' αυτό και ασχολούμαι πάρα πολύ ενεργά με το να συμμετέχω στα συλλογικά όργανα εκπροσώπησης των ατόμων με σκλήρυνση κατά πλάκα στην Ελλάδα και έτσι ασχολήθηκα και με ένα πεδίο που μου άρεσε πάντα, την ψυχολογία. Παρατήρησα ότι τόσο στην Ελλάδα όσο όμως και στον υπόλοιπο κόσμο υπάρχει ένα κενό στη διαχείριση ατόμων με αναπηρία όσον αφορά το ψυχολογικό τους υπόβαθρο και θεώρησα ότι θα ήταν ένας καλός τρόπος να βοηθήσω και εγώ με το δικό μου τρόπο μέσα σε όλο αυτό το κενό. Σπούδασα ψυχολογία στο Πάντιο Πανεπιστήμιο, στη συνέχεια εκπαιδεύτηκα στο Rehabilitation Psychology. Αυτό δεν υπάρχει στην Ελλάδα δυστυχώς, οπότε χρειάστηκε να απευθυνθώ σε πανεπιστήμια του εξωτερικού και από το 2014 είμαι τακτικό μέλος του European Society of Sexual Medicine, όπου εκπαιδεύτηκα πάνω σε σεξουαλική ιατρική και έτσι ασχολούμαι και με αυτό το πεδίο. Βέβαια, έχω εκπαιδευτεί και στην Ελλάδα, τελειώνοντας το μεταπτυχιακό μου στο Πάντιο Πανεπιστήμιο στην ψυχολογία, με κατεύθυνση στην ταυτότητα και τις διαπροσωπικές σχέσεις και το διετές μεταεκπαιδευτικό σεμινάριο του ΕΠΙΨΗ πάνω στη σεξολογία. Όπως οι περισσότεροι άνθρωποι που παίρνουν μία διάγνωση ενός σοβαρού αυτοάμεσου νοσήματος, έτσι και εγώ έχασα τη γη κάτω από τα πόδια μου. Και δεν έχασα μόνο τη γη, έχασα τη δουλειά μου, έχασα φίλους, έχασα γνωστούς. Οπότε έπρεπε να φτιάξω μια καινούργια στρατηγική για να συνεχίσω να πορεύομαι στη ζωή. Αυτό το έκανα σκεπτόμενη ότι η σκλήρυνση αρχικά ήταν αυτό που μου στέρισε όλα αυτά που είχα μέχρι τώρα. Και θεώρησα ότι η σκλήρυνση μπορεί να μου τα ξαναδώσει. Και αυτό έκανα. Πάτησα πάνω στη σκλήρυνση, την έμαθα όσο καλύτερα μπορούσα, την έκανα φίλη μου και την έκανα και συνεργάτη. Είδα ότι στην Ελλάδα υπάρχει επιστημονικό κενό πάνω στο θέμα της ψυχολογίας αυτών των ανθρώπων, στο θέμα της σεξουαλικότητάς τους και χρησιμοποίησα όλες αυτές τις γνώσεις που έχω, αλλά και την ίδια μου την εμπειρία σαν πάσχουσα, για να χτίσω. Και έτσι έκανα. Έχτισα πάνω σε αυτό το κομμάτι και ασχολούμαι πλέον επαγγελματικά τον περισσότερο χρόνο της επαγγελματικής μου ζωής με αυτή τη διαδικασία. Με το να μιλάω με ανθρώπους που έχουν πολλαπλή σκλήρυνση, με το να βοηθάω ανθρώπους που έχουν πολλαπλή σκλήρυνση, αλλά μέσα από αυτό να γίνουμε καλύτερους άνθρωποι. Βέβαια, αυτή η πορεία δεν ήταν στρωμένη με ροδοπέταλα. Υπήρξαν πάρα πολλές προκλήσεις και δυστυχώς θα πω ότι υπήρξαν προκλήσεις τόσο από συναδέλφους οι οποίοι έπρεπε να πιστούν ότι εγώ δεν έρχομαι εκεί ως ασθενής, αλλά έρχομαι ως ισότιμο μέλος της επιστημονικής κοινότητας, αλλά επίσης υπήρχαν προκλήσεις και από τους ίδιους ασθενείς οι οποίοι με αντιμετώπιζαν
επιφυλακτικά, θεωρώντας ότι ένας πάσχων είναι λίγο δύσκολο να τους μιλήσει από μια θέση ως επαγγελματίας υγείας. Χρειάστηκε λοιπόν να δώσω πάρα πολλές μάχες. Αρχικά με τον εαυτό μου, για να μπορέσω να κλειδώσω κάθε φορά που χρειαζόταν το κομμάτι της ασθένειας έξω από εμένα, για να μπορέσω να λειτουργήσω ως επαγγελματίας και σε άλλες περιπτώσεις να κλειδώσω το κομμάτι του επαγγελματία για να μπορέσω να λειτουργήσω ως συμπάσχουσα, ως φίλη, ως ασθενής και εγώ. Αυτό δεν είναι εύκολο, αλλά αν έχεις καλή διάθεση, αν μπορείς να υιοθετήσεις τον εαυτό σου, τότε γίνεται. Και νομίζω ότι μέχρι τώρα σιγά σιγά το χτίζουμε και ολοένα και περισσότερο πείθουμε περισσότερους ανθρώπους να είναι κοντά. Δεν ξέρω αν είμαι το κατάλληλο άτομο για να δώσω την οποιαδήποτε συμβουλή σε κάποιον άνθρωπο που μπορεί να θέλει να δραστηριοποιηθεί μέσα από το κομμάτι της αναπηρίας, αλλά αυτό που θα μπορούσα να πω είναι ότι χρειάζεται να έχουμε ένα στόχο. Δεν χρειάζεται να βρούμε την τέλεια ιδέα. Δεν χρειάζεται καν να έχουμε κάποια πολύ καλή ιδέα. Αυτό θα βγει στην πορεία. Σημασία έχει να είμαστε μέσα μας σίγουροι ότι έχουμε ένα στόχο. Να μην παρεκκλίνουμε από αυτό το στόχο και να έχουμε επιμονή. Δεν θα είναι εύκολο. Τίποτα δεν είναι εύκολο. Αλλά αν πραγματικά κοιτάζουμε πάντα το στόχο μας, τότε κάποια στιγμή θα καταφέρουμε να φτάσουμε στο λίγο πιο κοντά του. Μπορεί να μην φτάσουμε ποτέ στο 100% αυτού του στόχου. Αλλά ο στόχος θα είναι πάντα εκεί, να μας το θυμίζει. Σημασία λοιπόν δεν έχει το να φτάσουμε, σημασία έχει το ταξίδι μέχρι εκεί. Και πιστέψτε με, το ταξίδι αξίζει.